Βρισκόμαστε στην Κρήτη, στην Ανάληψη, περιοχή Ανάληψη. Είμαστε παρέα μαζί με τον κύριο Σταματάκη Παναγιώτη, ο οποίος είναι ο εκπρόσωπος του ιδιοκτήτη από το Robinson Club Λιτός. Γεια σου Μαρία. Καλησπέρα σας. Τι κάνουμε? Επιτέλους ήταν καιρός να ξαναέρθω. Ναι, τελευταία φορά βρήκαμε στο Βουκουρέστι. Ευκαιρία τώρα να σε δούμε και στην Κρήτη. Και πείτε μου τώρα που είπατε για το Βουκουρέστι, κυρία Παναγιώτη, πώς σας φάνηκε η Job Fair, γιατί ήταν η πρώτη φορά που ήρθατε? Ήταν πάρα πολύ ωραία. Δεν πρέπει να ήταν τόσο ωραία και τόσο οργανωμένα. Βοήθησε πάρα πολύ στο να αντιμετωπίσουμε τα παιδιά εκεί, να μιλήσουμε και να διαλέξουμε ό,τι καλύτερο υπήρχε. Ήταν πραγματικά πάρα πολύ όμορφα, πάρα πολύ καλά. Συγχαρητήρια πρώτα για αυτό το πράγμα. Και ευχαριστούμε για την φιλοξενία εκεί. Και ευχαριστούμε ακόμα παραπάνω γιατί μπορέσαμε και βρήκαμε παιδιά τα οποία πραγματικά αξίζουν να δουλεύουν σε εμάς. Το Club Λιτός είναι ένα ξενοδοχείο που έχει γερμανόφωνο τουρισμό. Τα παιδιά που πήρατε, κάποια μιλάνε κάποια γερμανικά, τα περισσότερα αγγλικά. Πάλι έτσι εξυπηρετεί? Ναι, ούτε ένα πρόβλημα δεν έχουμε, διότι μιλάνε καλά αγγλικά τα παιδιά. Οπότε οι Γερμανοί μιλάνε αγγλικά, οι Ολλανδοί πρέπει μιλάνε αγγλικά και δεν αντιμετωπίσουμε κανένα πρόβλημα. Ορισμένα παιδάκια βέβαια μιλάνε και γερμανικά, οπότε είναι ό,τι καλύτερο. Αλλά στην ουσία δεν έχουμε ούτε ένα πρόβλημα με τα αγγλικά που μιλάνε. Αν λέγαμε σε πρώτη φάση μέχρι τώρα, γιατί πήρατε από 1η Μαΐου, τώρα έχουμε Ιούλιο που έχουμε έρθει για να σας επισκεφτούμε. Μέχρι τώρα δηλαδή πώς τα βλέπετε τα παιδιά σε απόδοση, η απόδοσή τους πώς? Η απόδοσή τους πραγματικά αυτή τη φορά μπορώ να πω όταν πολύ καλύτερα από την αναμενόμενη. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Οι πελάτες είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι και οι βαθμολογίες που, διότι υπάρχουν κάτι βαθμολογίες που παραβάζουν οι πελάτες, τέλος της αναχωρήσεώς τους, βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ ανεβασμένες οι βαθμολογίες και τα παιδιά είναι πάρα πολύ φιλικά. Μήπως πιστεύετε κιόλας, αυτό ήθελα να μου το επισημάνετε, μήπως παίζει και σημαντικό ρόλο όμως επειδή τη διαλογή την κάνατε εσείς ο ίδιος στο Βουκουρέστι? Φυσικά παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο αυτό. Είναι διαφορετικό να βλέπεις τον άνθρωπο απέναντί σου, να του μιλάς, να σου λέει τι θέλει και τι ξέρει, να του λες εσύ τι περιμένεις από αυτόν, και άλλο ένα πρόσωπο email να δεις μια φωτογραφία και να πεις θέλω να πάρω τον τάδε ή την τάδε. Παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και αυτό μου βοήθησε φέτο πάρα πολύ να διαλέξω παιδιά τα οποία πραγματικά κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά. Έχουμε τοποθετήσει εδώ πέρα πόσα παιδιά? Έχουμε δώσει 15 παιδιά. Οπότε ελπίζουμε του χρόνου να... Τώρα τον Αύγουστο περιμένω να πάρουμε άλλα 8 ή 9. Οπότε του χρόνου μακάρι να είναι και πάλι πάνω από 30 παιδάκια εδώ πέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνεργασία και για όλα που κάνετε για μας. We met in Bucharest in the job fair. Then you were ready to pass an interview to find a job offer. And now here you are in Crete Island. Can you tell me where we are, in which hotel? Robinson Club Litos Beach. And in which position you are? I work like a waiter on the pool bar. Also like a waiter at the pool bar. Tell me how it was the things from the interview. It was the employer, Mr. Stamatakis Panagiotis, actually the manager. He informed you well. You find the same thing here. How it is? The information that Mr. Panagiotis gave us, it was really good. It was exactly what he said here. It was the same, and we expected what he said to find it here, and it was very true about what he said. Tell me, Alexandra, now that you're staying here, you think that, first of all, you did this job like a bartender. You were a bartender in Romania. I work a waiter in Romania, and I like it here. It's also not like in Romania because here I speak with strangers, with German, but it's okay. I like it. I work until 5 until 1:30 in the night. It's okay. I go to beach. And then I come to work. Tell me, Greg, please. Your shift is the same. You're working only in the afternoon.
No, I'm working from 5 o'clock. I'm a waiter. I help in the bar, make coffee, make latte macchiato, give orders for the clients on the bar. I go to clean my tables. I have a section to make it clean, to put ashtray in, and then I have a break until 9:30, and then I'm coming back again on the work. The people are on the theater, they see the show, and after that they come all together. They want to drink, they want to speak with us, they laugh. We have a good company with them. We laugh, we speak, we make jokes with them, and they like this. And this is Robinson Club. Okay, what you are going to tell to interested students, let's say, not only that they are interested to come in Greece to Robinson Club, but generally for the students who wants to participate in work travel program. To work, it's okay. You make experience, you make new friends. It's okay. The contract that you have, everything, it was okay? Yes, with the contract is everything okay, like it's written, it's everything like it's written.